Ακριβώς τα μεσάνυχτα, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Παραλίγο να το αγνοήσω, αλλά το όνομα που αναβόσβηνε στην οθόνη, η γιαγιά Μάργαρετ, μου έκανε το στομάχι να σφίξει. Δεν τηλεφώνησε ποτέ αυτή την ώρα. Όταν το σήκωσα, η φωνή της έτρεμε από επίγουσα ανάγκη. «Νόρα, μην πας σπίτι. Πήγαινε κάπου αλλού. Σε παρακαλώ, πίστεψέ με», η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. «Γιαγιά, τι συμβαίνει, συνέβη κάτι?» Αλλά μόνο επανέλαβε, πιο απελπισμένη αυτή τη φορά. «Μην γυρίσεις σπίτι σου. Απλώς φύγε τώρα». Μετά η γραμμή κόπηκε. Έμεινα παγωμένη στο αυτοκίνητό μου, παρκαρισμένη λίγα τετράγωνα μακριά από τον ήσυχο μικρό μου δρόμο. Η νύχτα ένιωθα πιο βαριά από το συνηθισμένο. Το είδος της σιωπής που πιέζει το στήθος σου. Δεν καταλάβαινα τι ήξερε, αλλά ο φόβος στη φωνή της ήταν αρκετός. Έστριψα το τιμόνι και οδήγησα προς το διαμέρισμα της φίλης μου της Έμιλι. Δευτερόλεπτα αργότερα, μπλε και κόκκινα φώτα που αναβόσβηναν διέσχιζαν τη νύχτα. Περιπολικά κατέκλυσαν τον δρόμο μου. Μεγάλωσα σκεπτόμενη ότι η οικογένειά μου θα ήταν το ασφαλές μου λιμάνι. Αλλά όσο μεγάλωνα, τόσο περισσότερο ένιωθα σαν την ίδια την καταιγίδα. Το όνομά μου είναι Νόρα Γουίλιαμς, 32 ετών, ηλεκτρολόγος τεχνικός στο Σικάγο. Έκανα οικονομίες από παραλυπόμενα δείπνα, μπαλωμένα ελαστικά και μεταχειρισμένα έπιπλα μέχρι που μπόρεσα να αγοράσω ένα μέτριο σπίτι 2 υπνοδωματίων σε έναν δρόμο με σφενδάμια. Για οποιονδήποτε άλλον, είναι ένα συνηθισμένο σπίτι για αρχή. Για μένα, είναι απόδειξη ότι το πείσμα μπορεί να γίνει καταφύγιο. Η απόδειξη σπάνια εντυπωσιάζει την οικογένειά μου. Οι γονείς μου, ο Ριτσάρντ και η Ελέιν, εξακολουθούν να ζουν στο προαστιακό διαμέρισμα όπου έμαθα την αλφάβητο και πως να χαμηλώνω τη φωνή μου για να μπορεί ο Ντίλαν να κοιμάται. Τα καμπανάκια του ανέμου χτυπούν κάθε εποχή. Όταν χτυπάω, η πόρτα ανοίγει πριν την αγγίξω, επειδή ο Ντίλαν είναι πάντα εκεί για να με σταματήσει. Χαμογελάει μόνο όταν θέλει κάτι. Ο Ντίλαν είναι 29 ετών και σχεδόν προσπαθεί διαρκώς να τακτοποιήσει τη ζωή του, σχεδόν νηφάλιος, σχεδόν εργαζόμενος. Είναι ιδιοφυΐα σχεδόν στο να το κάνει. Κάθε αποτυχία σε αυτό το σπίτι φοράει μια στολή με την ετικέτα δεύτερη ευκαιρία. Αν ρωτήσετε τους γονείς μου, είναι τρυφερός και παρεξηγημένος. Αν ρωτήσετε τους γείτονες, αυτός είναι ο λόγος που τα νάνι του κήπου τους εξαφανίζονται. Αν ρωτήσετε εμένα, είναι ένας άνθρωπος που έχει οπλίσει την αδυναμία του. Θυμάμαι την κουζίνα μας τα 13 και 16. Ένα πεδίο μάχης στρωμένο με λενόλιο. Τα αθλητικά μου ήταν τόσο λεπτά που η βροχή βρήκε τις κάλτσες μου. Ο Ντίλαν φορούσε καμαρωτά ολοκαίνουργια ψιλοτάκουνα που έτριζαν σαν αυτοπεποίθηση. Η μαμά με χάιδεψε στο μάγουλο και είπε: «Είσαι μεγαλύτερη, Νόρα. Τα καταφέρνεις». Ο μπαμπάς έγνεψε αποφασιστικά. Το μάθημα ξεκίνησε. Ο Ντίλαν χρειάζεται βοήθεια. Είμαι βοήθεια. Η γιαγιά Μάργαρετ δεν κατάπιε ποτέ αυτή τη διδασκαλία. Στα 82 της, είναι μικρή σαν σπουργίτη και πιο κοφτερή από βελόναρα ψήματος. Μετακόμισε μετά τον θάνατο του παππού, φωλιασμένη στο πίσω υπνοδωμάτιο που κάποτε κρατούσε τα επιστημονικά μου τρόπαια και το κουτί με τα παπούτσια που έγραφα κάθε φορά που ένιωθα αόρατη. Η γιαγιά άνοιξε αυτό το κουτί μια φορά, διάβασε μια σελίδα και μου είπε: «Είσαι πιο δυνατή από όμικρον με τόνο, τι νομίζεις, και η δύναμη δεν είναι το ίδιο με τη σιωπή. Είναι το μόνο άτομο του οποίου ο έπαινος δεν μοιάζει με χρέος». Πριν από 2 εβδομάδες, ο Ντίλαν έφτασε στο σπίτι μου μυρίζοντας ξινή μπύρα και τσίχλα μέντας. Πέρασε από δίπλα μου χωρίς να περιμένει να τον προσκαλέσουν, έπεσε στον καναπέ μου και ακούμπησε τα πόδια του στο τραπεζάκι του σαλονιού μου με το δικαίωμα ενός άντρα που πιστεύει ότι κάθε δωμάτιο του χρωστάει έναν θρόνο. «Νόρα», είπε, «έχω ένα project». «Ποιο είναι το project?» ρώτησα, ήδη κουρασμένος. «Είναι υποκράτηση», είπε. «Ένα αρχικό κεφάλαιο. Γρήγορη διεκπεραίωση. Θα το πάρεις πίσω». «Διπλό». Τον κοίταξα επίμονα. «Διπλό είναι αυτό που υπόσχονται τα καζίνο». Συνοφριώθηκε. «Μην είσαι έτσι. Έχεις καλό μισθό, σταθερές ώρες. Δεν θα σου λείψει καν». «Μου λείπει κάθε δολάριο που βγάζω», είπα. «Επειδή εγώ κέρδιζα τους πάντες». «Όχι». Η λέξη κρεμόταν ανάμεσά μας σαν ένα κλειστό παράθυρο. Ο Ντίλαν έσκυψε μπροστά, με τους αγκώνες στα γόνατά του. Η φωνή του μαλάκωσε, όπως ακούγεται όταν είναι πιο κακός. «Νομίζεις ότι είσαι καλύτερος επειδή έχεις στεγαστικό δάνειο? Νομίζω ότι δεν θα καλύψω το επόμενο λάθος σου».
Τα μάτια του οξύδωσαν. «Θα το μετανιώσεις». Σηκώθηκε, χτυπώντας το γόνατό του στο τραπέζι, οπότε το ποτήρι μου με το νερό έτριξε. Μετά έφυγε, αφήνοντας την πόρτα να χτυπήσει το κουφιό της με μια προσοχή που ένιωθα πιο απειλητική από ένα χτύπημα. Για ένα λεπτό, άκουσα την αναπνοή μου και το μοτέρ του ψυγείου. Μετά τηλεφώνησα στη μαμά. «Αγάπη μου», απάντησε, «είναι όλα καλά?» Ο Ντίλαν πέρασε. Είπα, «Ήθελε λεφτά». Είπα, «Όχι», με απείλησε. Η μαμά αναστέναξε. «Αυτό σημαίνει ότι θα προσποιηθούμε ότι αυτό είναι διαχειρίσιμο». «Δεν σε απείλησε». Ξεσπάει. Είναι απογοητευμένος. Ξέρεις πόσο ευαίσθητος είναι. Οι ευαίσθητοι άνθρωποι δεν αφήνουν μελανιές σε τείχους και ανθρώπους. «Μην είσαι δραματική, Νόρα». Η φωνή της μαλάκωσε. «Είναι αδερφός σου. Χρειάζεται υποστήριξη. Αν δεν τη δώσουμε εμείς, ποιος θα τη δώσει?» «Είναι 29. «Ακριβώς», είπε, «ακόμα νέα». Κοίταξα τα χέρια μου, το ημισέλινο απολύπως κάτω από τον αντιχειρά μου από ένα πάνελ που είχα καλωδιάσει εκείνο το απόγευμα. «Είμαι κουρασμένη», είπα. «Κουράστηκα να είμαι στιβαρή για να μην χρειάζεται κι αυτός». «Μην μιλάς έτσι», μουρμούρισε. «Ξέρεις ότι ο πατέρας σου μισεί την αρνητικότητα». Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, πήρε τηλέφωνο ο μπαμπάς. Παραλείπει την τρυφερότητα και περνάει κατευθείαν στην πολιτική. «Νόρα», είπε, «μην κλιμακώνεις τη συζήτηση. Η οικογένεια προηγείται. Ο Ντίλαν δυσκολεύεται. Αν μπορείς να βοηθήσεις, βοηθάς». «Τι μου δίνει πίσω η οικογένεια?» ρώτησα. «Σιωπή λοιπόν. Σεβασμός. Παίρνεις τον σεβασμό του να ξέρεις ότι έκανες το σωστό. Θα ήθελα τον σεβασμό του να μην σε χρησιμοποιούν. Νόρα, απλώς το όνομά μου βαρύ ως προειδοποίηση, μετά το κλικ. Εκείνο το βράδυ, ξάπλωσα στο κρεβάτι μου και παρακολούθησα τον ανεμιστήρα να μετατρέπει τις σκιές σε λεπίδες. Μέτρησα όσα είχα εγκαταλείψει από την παιδική μου ηλικία. Χρόνο, μισθούς, παπούτσια, Σαββατοκύριακα, συγγνώμες. «Η δύναμη δεν είναι το ίδιο με τη σιωπή», είχε πει η γιαγιά. Η διαφορά έμοιαζε με κλειδωμένη πόρτα με ένα κλειδί που κουβαλούσα στο στόμα μου για χρόνια. Το επόμενο απόγευμα στη δουλειά, η φίλη μου η Έμιλι έγειρε στον σταθμό μου με 2 καφέδες. «Μοιάζει σαν να μάλωνες με μια χλωοκοπτική μηχανή», είπε. «Χρειάζεσαι άλοθη». Της είπα για τον Ντίλαν, για τη σιωπηλή απειλή του, για την ατέλειωτη σωρία δικαιολογιών των γονιών μου. Η Έμιλι άκουγε σαν μάρτυρας. «Ξέρεις ότι σε αγαπώ», είπε, «αλλά πρέπει να σταματήσεις να περιμένεις να γίνουν διαφορετικοί άνθρωποι χωρίς να θέλεις διαφορετικό για τον εαυτό σου». Ήθελα αρκετά διαφορετικό για να το φοβάμαι. Ήθελα μια ζωή όπου το τηλέφωνό μου δεν θα δονείται από απαιτήσεις μεταμφιεσμένες σε έκτακτες ανάγκες. Ήθελα να επισκεφτώ το σπίτι όπου ήμουν παιδί και να μην νιώθω την ανάγκη να ζητήσω συγγνώμη από την ταπετσαρία. Ήθελα ηρεμία. Αληθινή ηρεμία. Αυτή που βουίζει όταν κλειδώνεις την πόρτα σου και ξέρεις ότι όλα μέσα είναι ασφαλή. 2 βράδια αργότερα, στεκόμουν στο νεροχύτη μου και σκουπίζω ένα πιάτο όταν άκουσα τον Ντίλαν να γελάει έξω. Μετά τον γδούπο του Νάκλ στην πόρτα μου. Δεν κουνήθηκα. Χτύπησε ξανά. «Νόρα, ξέρω ότι είσαι σπίτι». Το ματάκι τον έδειξε να λυκνίζεται. Το χαμόγελο εμφανίστηκε σαν πρόκληση. Άφησα κάτω το πιάτο και απομακρύνθηκα από την πόρτα, με την καρδιά μου να μετράει τα βήματά μου. Χτύπησε μέχρι που ο ήχος άρεωσε, μετά σταμάτησε. Κάθισα στο πάτωμα και περίμενα να κατέβει ξανά η ανάσα μου από τα δοκάρια. Ήθελα να πω στη γιαγιά ότι καταλαβαίνει τον φόβο χωρίς να το θεωρεί δικό μου λάθος, αλλά ήταν αργά και δεν ήθελα να την ανησυχήσω. Ανταυτού, έφτιαξα μια λίστα που ξεκινούσε με ψώνια και κατέληγε σε κανόνες. Κλείδωσε την πίσω πόρτα. Άλλαξε τους κωδικούς. Πες στην Έμιλι να φύγει αν γυρίσει πίσω. Μετά, μια γραμμή που παραλίγο να σβήσω. Σταμάτα να προσποιείσαι ότι αυτό είναι φυσιολογικό. Είχα σταματήσει να είμαι σιωπηλή. Όταν ήρθε το τηλεφώνημα το μεσάνυχτον από τη γιαγιά, ήμουν ήδη σφιγμένη σαν ελαττήριο. Ήδη έκανα πρόβα την ομιλία, όπου θα ζωγράφιζα όρια με μόνιμο μελάνι. Δεν ήξερα ότι τα όρια θα έφταναν σαν σιρήνες και θα έβαφαν τον ουρανό κόκκινο και μπλε. Ήξερα μόνο ότι οι παλιοί κανόνες έσπαγαν σαν εύθραυστη κλωστή. Και για μια φορά, δεν έψαχνα να τους ξαναδέσω. Τους άφηνα να καταρρεύσουν. Σε αυτή τη μικρή, επικίνδυνη ελευθερία, ένιωσα την πρώτη αναλαμπή κάτι απερίσκεπτου και ιερού. Το δικαίωμα να προστατεύσω τη ζωή μου,
ακόμα κι αν η οικογένειά μου το αποκαλούσε προδοσία. Το βράδυ μετά την έξοδό του από το σπίτι μου από τον Ντίλαν, συνέχισα να επαναλαμβάνω τα λόγια του. «Θα το μετανιώσεις». Αντίχησε σαν προειδοποιητική σιρήνα στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Προσπάθησα να το ξεπεράσω, αλλά ο τρόπος που στένεψαν τα μάτια του, η καμπύλη των χιλιών του, το δηλητήριο κάτω από την ανάσα του, δεν έμοιαζε με άδεια κομποριμοσύνη αυτή τη φορά. 2 μέρες αργότερα, εμφανίστηκε ξανά. Ήταν αργά το απόγευμα, το είδος της συννεφιασμένης μέρας του Σικάγο, όπου ο αέρας είναι βαρύς από μυστικά. Μόλις είχα βγάλει τις μπότες εργασίας μου και καθόμουν με ένα χλιαρό φλιτζάνι καφέ, όταν το χτύπημα του χτύπησε την πόρτα. Όχι ένα χτύπημα, αδιάκοπο. Την άνοιξα μια χαραμάδα. Ο Ντίλαν την έσπρωξε πιο πλατιά, μπαίνοντας σαν να ήταν ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού. «Δεν χτυπάς ποτέ», είπα απότομα. Χαμογέλασε πονηρά, πετώντας την κουκούλα του προς τα πίσω. Τα μάτια του ήταν γυάλινα, η μυρωδιά του ουίσκι τον έσταζε. «Χτύπα την πόρτα της αδερφής μου. Σε παρακαλώ, θα έπρεπε να χαίρεσαι που ήρθα σε σένα πρώτη». «Πρώτα για ποιο πράγμα?» «Για βοήθεια». Το είπε σαν η λέξη να ήταν ιερή. «Χρειάζομαι μετρητά, Νόρα. Μερικές χιλιάδες, ίσως και περισσότερα. Έχω κάτι ετοιμάσει. Μεγάλο. Αυτή είναι διαφορετική». Το γέλιο μου ήταν κοφτερό και πικρό. «Διαφορετικό. Το είπες αυτό τον περασμένο μήνα και τον προηγούμενο μήνα. Τι ήταν τότε?» «Κρυπτονομίσματα, μια επένδυση σε νυχτερινό κέντρο, ένα σίγουρο στοίχημα στο καζίνο?» «Δεν είναι έτσι». Η φωνή του έσπασε και μετά ανέβηκε. «Έχω φίλους που βασίζονται σε μένα. Φίλους οι μοναχικούς καρχαρίες», το σαγόνι του σφίχτηκε. «Πάντα σκέφτεσαι τα χειρότερα για μένα. Πάντα. Γιατί ποτέ δεν μου δίνεις λόγο να σκεφτώ το αντίθετο». Περπατούσε στο σαλόνι μου σαν ζώο σε κλουβί, περνώντας τα χέρια του μέσα από τα αχτένιστα μαλλιά του. «Έχεις τα λεφτά, Νόρα. Έχω δει το αυτοκίνητο που οδηγείς. Έχω δει το σπίτι. Μην κάνεις πως δεν μπορείς να μου τα δώσεις». Το στομάχι μου έκαιγε από θυμό. «Έχεις ιδέα τι χρειάστηκε για να αγοράσω αυτό το σπίτι?» Κάθε δολάριο, κάθε ώρα, δούλευα υπερορίες. Κάθε βράδυ, γύριζα σπίτι τόσο κουρασμένη που μετά βίας μπορούσα να σταθώ. «Και θέλεις να στο παραδώσω επειδή έχεις ένα έργο?» Σταμάτησε να περπατάει και με κοίταξε με τη φωνή του να χαμηλώνει. «Μου χρωστάς». Τα λόγια με χτύπησαν σαν χαστούκι. «Συγγνώμη. Με άκουσες?» Όλα αυτά τα χρόνια έπαιζες την τέλεια κόρη, την τέλεια μαθήτρια ενώ εγώ ήμουν η χάλια. Νομίζεις ότι τα κατάφερες όλα μόνη? Νομίζεις ότι η μαμά και ο μπαμπάς δεν θυσιάστηκαν για σένα?» Τα μάτια του έλαμπαν με κάτι σκληρό. «Σου έδωσαν τα πάντα, Νόρα. Και πήρα αποφάγια. Αξίζω περισσότερα». Στάθηκα όρθια, τα χέρια μου έτρεμαν, αλλά η φωνή μου σταθερή. «Αυτό που σου αξίζει είναι να αναλάβεις την ευθύνη για μια φορά στη ζωή σου». Το πρόσωπο του παραμορφώθηκε. «Θα το μετανιώσεις». Έφτισε ξανά τις λέξεις, κάθε συλλαβή έσταζε σαν δηλητήριο. «Βγες έξω». Για μια στιγμή, νόμιζα ότι μπορεί να με χτυπούσε. Οι γροθιές του σφίχτηκαν, όλο του το σώμα άκαμπτο. Αλλά αντίθετα, κλώτσισε το πόδι του τραπεζιού μου τόσο δυνατά που η λάμπα έτρεμε και μετά έφυγε τρέχοντας, χτυπώντας την πόρτα. Την κλείδωσα πίσω του, πιέζοντας το μέτωπό μου στο ξύλο. Ο σφιγμός μου αντιχούσε στα αυτιά μου. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησα ξανά στη μαμά μου, απεγνωσμένη να καταλάβει κάποιος. «Μαμά, ο Ντίλαν ήρθε ξανά», είπα με τραχιά φωνή. «Ήθελε χρήματα, και όταν αρνήθηκα, με απείλησε». Από την άλλη άκρη, σιωπή, και μετά ένας κουρασμένος αναστεναγμός. «Νόρα, αγάπη μου, μην υπερβάλλεις. Ο Ντίλαν είναι πολύ αγχωμένος. Δεν εννοεί αυτά που λέει. Δεν τα εννοεί». Με κοίταξε στα μάτια. «Μαμά. Είπε ότι θα το μετάνιωνα. Είσαι η αδερφή του. Είναι απογοητευμένος. Ξέρεις τον Ντίλαν. Είναι προβληματισμένος. Ήθελα να ουρλιάξω. Ταραγμένος, είναι επικίνδυνος. Γιατί δεν μπορείς να το δεις αυτό?» Ο τόνος της έγινε πιο οξύς. «Πρόσεχε τα λόγια σου, νεαρή κοπέλα. Για αυτόν τον αδερφό σου μιλάς. Η οικογένεια είναι οικογένεια. Δεν γυρίζεται την πλάτη ο ένας τον άλλον. Με έκαιγε ο λαιμός μου. Οπότε, πρέπει να του δώσω όμικρον με τόνο, τι μου ζητήσει. Άσε τον να με καταστρέψει και εμένα, Νόρα». Έκλεισα το τηλέφωνο πριν προλάβει να τελειώσει.
Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς άφηνα το τηλέφωνο κάτω. Λίγα λεπτά αργότερα, χτύπησε ξανά. «Μπαμπά», απάντησα απρόθυμα. «Νόρα». Η φωνή του ακούστηκε σταθερή, σχεδόν επιπλήττοντας. «Μόλις έκλεισα το τηλέφωνο με τη μητέρα σου». «Τι συμβαίνει με τον Ντίλαν?» με απείλησε. «Μπαμπά. 2 φορές τώρα. Μην είσαι δραματικός. Ο Ντίλαν είναι αδερφός σου. Περνάει δύσκολες στιγμές. Ως μεγαλύτερος αδερφός, είναι δική σου δουλειά να τον βοηθήσεις. Αυτό σημαίνει οικογένεια». Το στήθος μου σφίχτηκε. «Και εγώ, μπαμπά, θα πάρω ποτέ βοήθεια? Σε νοιάζει καν τι μου κάνει αυτό?» Η σιωπή του παρατάθηκε πολύ. Έπειτα είπε: «Η οικογένεια δεν έχει να κάνει με το να κρατάς λογαριασμούς. Έχει να κάνει με θυσίες. Θυσίαζα όλη μου τη ζωή». Η φωνή μου έσπασε. «Πότε θα σταματήσω?» Ήψωσε τον τόνο του, κοφτερό και οριστικό. «Αρκετά, Νόρα. Μην δημιουργείς προβλήματα. Θα ζητήσεις συγγνώμη από τον Ντίλαν αύριο». Το έκλεισα. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, δεν έκλαψα μετά από αυτές τις συζητήσεις. Αντίθετα, ένιωσα κάτι πιο κρύο, πιο έντονο θυμό να σφίγγεται σαν ελαττήριο. Αργότερα την ίδια εβδομάδα, ο Ντίλαν επέστρεψε. Αυτή τη φορά, δεν μπήκε καν στον κόπο να προσποιηθεί ότι με ρώτησε ευγενικά. Γύριζα σπίτι από τη δουλειά, ισορροπώντας τις τσάντες με τα ψώνια, όταν τον βρήκα να κάθεται στα σκαλιά της εισόδου μου, με την κουκούλα στο πάνω μέρος και το τσιγάρο να κρέμεται από τα χείλη του. «Πού είναι τα λεφτά, Νόρα?» Έσφιξα τα κλειδιά στο χέρι μου. «Δεν θα πάρεις ούτε δεκάρα». Σηκώθηκε, μπλοκάροντας την πόρτα. «Νομίζεις ότι μπορείς απλώς να πεις όχι? Νομίζεις ότι είσαι ασφαλής εδώ?» Ανάγκασα τον εαυτό μου να τον κοιτάξω στα μάτια. Κουνήθηκα. Έσκυψε κοντά, η ανάσα του ήταν ζεστή από το αλκοόλ. «Θα το μετανιώσεις. Δεν ξέρεις τι μπορώ να κάνω». Αυτή ήταν η στιγμή που συνειδητοποίησα ότι αυτό δεν ήταν πια απλώς αδελφικό δράμα. Αυτός ήταν κίνδυνος. Πραγματικός κίνδυνος. Τον προσπέρασα, έκλεισα την πόρτα με δύναμη και την κλείδωσα. Τα χέρια μου έτρεμαν. Από μέσα, τον άκουσα να γελάει χαμηλόφωνα, απειλητικά πριν σβήσουν τα βήματά του. Εκείνο το βράδυ, κάθισα στον καναπέ μου κοιτάζοντας τη λίστα που είχα φτιάξει. Κλείδωσε τις πύλες, άλλαξε τους κωδικούς, πες την Έμιλι. Αλλά μια σκέψη ούρλιαξε, πιο δυνατά από τις υπόλοιπες. Τι θα γινόταν αν έκανε κάτι όντως? Όταν το τηλεφώνημα των μεσάνυχτων από τη γιαγιά ήρθε τελικά μέρες αργότερα, ήταν λιγότερο σοκ και περισσότερο μια επιβεβαίωση του τρόμου που κουβαλούσα. Η τρεμάμενη φωνή της: «Μην πας σπίτι. Πήγαινε κάπου αλλού. Σε παρακαλώ, εμπιστεύσου με». Και για πρώτη φορά στη ζωή μου, άκουσα χωρίς ερωτήσεις. Το τηλεφώνημα ήρθε ακριβώς στις 12. 3 π.μ. καθόμουν σταυροπόδι στο κρεβάτι μου, μισοκοιμισμένη με την τηλεόραση να λάμπει ακόμα στη γωνία όταν άναψε το τηλέφωνό μου. Το όνομα της γιαγιάς. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Δεν τηλεφωνούσε ποτέ το βράδυ. Απάντησα γρήγορα. «Γιαγιά, τι συμβαίνει?» Η φωνή της έτρεμε σαν εύθραυστο γυαλί. «Νόρα, μην πας σπίτι». Ανοιγοκλίνω τα μάτια μου, μπερδεμένη. «Τι εννοείς? Είμαι ήδη σπίτι». «Τότε φύγε. Τώρα πήγαινε κάπου αλλού. Σε παρακαλώ, εμπιστεύσου με». Κάθισα πιο ίσια. «Τι συμβαίνει? Συνέβη κάτι?» Σιωπή. Μετά μια τρεμάμενη ανάσα. «Απλώς φύγε, αγάπη μου. Μην κάνεις ερωτήσεις. Μην μαλώνεις. Αν μείνεις, θα το μετανιώσεις». Και μετά η γραμμή κόπηκε. Κοίταξα το τηλέφωνο στο χέρι μου, ο σφιγμός μου χτυπούσε στα αυτιά μου. Η γιαγιά δεν ήταν από τους τύπους που υπερέβαλαν. Αν έλεγε ότι ήταν επικίνδυνο, σήμαινε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Πήδηξα από το κρεβάτι, άρπαξα την μπλούζα με κουκούλα, την τσάντα και τα κλειδιά του αυτοκινήτου μου. Το σπίτι ήταν σκοτεινό εκτός από το αχνό φως του δρόμου που έμπαινε μέσα από τα στόρια. Κάθε σκιά φαινόταν πιο έντονη, πιο απειλητική. Δίστασα στην μπροστινή πόρτα, η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Τι θα γινόταν αν ο Ντίλαν ήταν εκεί έξω? Ανάγκασα τον εαυτό μου να βγω έξω. Η κρύα νύχτα του Σικάγο με ξύπνησε. Τηλεφώνησα στην καλύτερη μου φίλη. «Έμιλι, είσαι ξύπνια?» Η μουντή φωνή της απάντησε. «Νόρα, είναι μεσάνυχτα». «Τι συμβαίνει? Μπορώ να έρθω?» «Σε παρακαλώ, θα εξηγήσω αργότερα». «Μπορώ απλώς?» Δεν δίστασε. «Φυσικά». Οι πόρτες ξεκλείδωσαν.
Πήγα γρήγορα στους άδειους δρόμους, με τους προβολείς να σκαλίζουν σύραγγες στο σκοτάδι. Το μυαλό μου γέμισε με ερωτήσεις. Γιατί ήξερε κάτι η γιαγιά, της είπε κάτι ο Ντίλαν, σχεδίαζε κάτι απόψε, προσπάθησα να καταπιέσω τις σκέψεις μου, αλλά ο φόβος με κούνησε καταφατικά. Όταν σταμάτησα στο διαμέρισμα της Έμιλι, ήταν ήδη στην πόρτα με τις πιτζάμες της, με τα μαλλιά πιασμένα σε έναν ακατάστατο κότσο. Συνοφριώθηκε. «Νόρα, μοιάζεις με εσένα, είδα ένα φάντασμα». «Μπορεί να είδα». Η φωνή μου έσπασε. Η γιαγιά μόλις τηλεφώνησε. Μου είπε να μην μείνω σπίτι απόψε. Τα μάτια της Έμιλι άνοιξαν διάπλατα. Είπε γιατί, κούνησα το κεφάλι μου. Απλώς με παρακάλεσε να φύγω και εγώ άκουσα. Η Έμιλι με αγκάλιασε σφιχτά. «Έκανες το σωστό. Έλα μέσα». Κάθισα στον καναπέ της, προσπαθώντας να σταθεροποιήσω την αναπνοή μου. Το μικρό διαμέρισμα μύριζε ελαφρά καφέ και κεριά λεβάντας. «Ασφαλές». Η Έμιλι μου έδωσε ένα ποτήρι νερό. «Νομίζεις ότι αυτό έχει κάποια σχέση με τον Ντίλαν?» Μόνο το όνομα με έκανε να σφίξω το στομάχι μου. Ποιος άλλος θα μπορούσε να είναι? Χειροτερεύει. Με απειλούν, εμφανίζονται μεθυσμένοι, μιλάνε σαν να του χρωστάω τα πάντα. Κάθισε δίπλα μου. «Και οι γονείς σου?» Γέλασα πικρά, εξακολουθώντας να τον προστατεύω, εξακολουθώντας να μου λέει να θυσιαστώ γιατί είμαι η μεγαλύτερη. «Η οικογένεια πρώτα», λένε. «Αλλά τι γίνεται με εμένα? Πότε γίνομαι οικογένεια?» Τα μάτια της Έμιλι μαλάκωσαν. «Νόρα, δεν χρειάζεται να συνεχίσεις να ζεις έτσι. Το αίμα δεν δίνει στους ανθρώπους το δικαίωμα να σε καταστρέψουν». Πριν προλάβω να απαντήσω, μια άχνη φάλαινα διέσχισε τις ήσυχες ειρήνες, πολλαπλά. Έτρεξα στο παράθυρο. Κόκκινα και μπλε φώτα έλαμπαν κατευθείαν προς τη γειτονιά μου. Η Έμιλι ήρθε μαζί μου, ανήσυχη. «Δεν είναι κοντά στο σπίτι σου?» Τα χέρια μου έτρεμαν στο τζάμι. «Αυτός είναι ο δρόμος μου». Ήθελα να τρέξω έξω από την πόρτα, να οδηγήσω πίσω, αλλά το σώμα μου κλειδώθηκε στη θέση του. Φανταζόμουν φλόγες να καταβροχθίζουν το μικρό μου σπίτι. Η φωτογραφία μου με τη γιαγιά στη λίμνη. Η καρέκλα που έφτιαξα μόνη μου. Κάθε ανάμνηση μετατρεπόταν σε στάχτη. Η Έμιλι άρπαξε τον ώμο μου. «Νόρα, περίμενε. Δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω τώρα. Όχι με την αστυνομία να ορμάει. Δεν είναι ασφαλές». Δάκρυα έκαιγαν τα μάτια μου. «Αλλά όλα όσα δούλεψα, είναι εκεί». Με κράτησε σφιχτά. «Η ζωή σου έχει μεγαλύτερη σημασία από τους τοίχους και τα έπιπλα». Σταθήκαμε σιωπηλοί. Οι σιρήνες αντιχούσαν σαν ένα σκληρό soundtrack στον κόσμο μου που ξετυλίγεται. Ώρες περνούσαν σέρνοντας. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Δεν μπορούσα να σταματήσω να κοιτάζω το τηλέφωνό μου. Τελικά, κοντά στην αυγή, τηλεφώνησα στη γιαγιά. Απάντησε στο πρώτο χτύπημα. Η φωνή της ήταν σταθερή. «Είσαι ασφαλής». «Δόξα τω Θεώ». «Γιαγιά, πώς το έμαθες?» «Τι συνέβη?» Δίστασε. «Άκουσα Ντίλαν απόψε. Ήταν στην αυλή μουρμουρίζοντας. Είπε ότι θα σε έκανε να πληρώσεις». Μετά φώναξε τους φίλους του. Τους άκουσα να αναφέρουν βενζίνη. Το αίμα έτρεξε από το πρόσωπό μου. «Βενζίνη, ναι. Δεν μπορούσα να σε αφήσω να μείνεις εκεί. Δεν μπορούσα». Ο λαιμός μου σφίχτηκε. «Μου έσωσες τη ζωή». Η φωνή της έσπασε. «Μακάρι να μπορούσα να είχα σώσει και το σπίτι σου». Πίεσα το τηλέφωνο στο στήθος μου, με δάκρυα να τρέχουν. Οργή και θλίψη μπλέχτηκαν μέχρι που δεν μπορούσα να τα ξεχωρίσω. Πίσω στον καναπέ της Έμιλι, ψιθύρισα στην ησυχία. Αυτό δεν είναι πια απλώς οικογενειακό δράμα. Αυτή είναι επιβίωση. Και για πρώτη φορά, ήξερα ότι δεν μπορούσα να συνεχίσω να υπομένω. Θα έπρεπε να παλέψω. Ο ήχος των σιρήνων δεν ξεθοριάζει ποτέ πραγματικά μόλις σε διαπεράσει. Ακόμα και τώρα, όταν κλείνω τα μάτια μου, τις ακούω να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν. Η μεταλλική φάλαινα που χωρίζει τη νύχτα. Εκείνο το βράδυ, ούρλιαζαν για μένα. Η Έμιλι και εγώ σταθήκαμε δίπλα στο παράθυρό της, παρακολουθώντας τον ουρανό να λάμπει αχνά πορτοκαλί. Δεν ήταν η ανατολή του ηλίου. Ήταν ο δρόμος μου, το τετράγωνό μου, το σπίτι μου. Εγώ έβαλα το τηλέφωνό μου στο αυτί μου, καλώντας με μανία γείτονες, συναδέλφους, οποιονδήποτε θα μπορούσε να επιβεβαιώσει αυτό που τα μάτια μου αρνούνταν να πιστέψουν. Κανείς δεν απάντησε, μόνο οι σιρήνες πλησίαζαν όλο και περισσότερο. Τελικά, άρπαξα το μπουφάν μου. «Πρέπει να φύγω». Η Έμιλι μπλόκαρε την πόρτα. «Νόρα,
Είσαι τρελή? Αν ο Ντίλαν εμπλέκεται, αν η αστυνομία είναι εκεί, μπορείς να μπεις κατευθείαν στον κίνδυνο. Δεν μπορώ απλώς να κάθομαι εδώ ενώ όλα καίγονται. Η φωνή μου έσπασε, η ιστερία γρατζουνούσε το λαιμό μου. Έπιασε τα χέρια μου. Τότε έρχομαι μαζί σου. Οδηγήσαμε σιωπηλοί. Τα άσπρα δάχτυλά μου άσπρα άρθρωσαν γύρω από το τιμόνι. Καθώς τρίψαμε στον δρόμο μου, το στήθος μου κατέρευσε. Το σπίτι μου είχε εξαφανιστεί. Φλόγες ξεπρόβαλαν από τα παράθυρα. Μαύρος καπνός κυμάτιζε στον ουρανό σαν γροθιές. Οι πυροσβέστες φώναζαν πάνω από τον βρυχυθμό. Σωλήνες που έβγαζαν νερό συρίζοντας άσκοπα ενάντια στην κόλαση. Γείτονες μαζεύτηκαν στα πεζοδρόμια με πιτζάμες και παλτά, τα πρόσωπά τους χλωμά στο κόκκινο και μπλε χρώμα των αστυνομικών φώτων. Κάποιος άφησε μια ανάσα μόλις με είδε. Νόρα, δόξα τω Θεώ που δεν ήσουν μέσα. Εγώ βγήκα παραπατώντας από το αυτοκίνητο. Το παγωμένο πεζοδρόμιο δάγκωνε τους γυμνούς αστραγάλους μου. Η μυρωδιά της βενζίνης ήταν αδιαμφισβήτητη. Πηχτή, αποπνικτική, λιπαρή. Το στομάχι μου γύρισε. Ένας πυροσβέστης με άρπαξε από το μπράτσο. «Κυρία, δεν μπορείτε να πλησιάσετε πιο κοντά. Αυτό είναι το σπίτι μου». Ούρλιαξα, με δάκρυα να καίνε τα μάγουλά μου. «Όλα όσα έχω είναι εκεί μέσα». Κούνησε το κεφάλι του σταθερά. «Δεν είναι ασφαλές. Κάνε ένα βήμα πίσω». Παρακολούθησα τη στέγη να βουίζει, μετά να υποχωρεί προς τα μέσα, σπίθες να εκρήγνυνται στη νύχτα σαν σκληρά πυροτεχνήματα. Αναμνήσεις άστραφταν με κάθε ρογμή και κρότο. Η φωτογραφία μου και της γιαγιάς δίπλα στη λίμνη Μίσιγκαν, πλαισιωμένη στο μανδύα, η ξύλινη καρέκλα που έφτιαξα κομμάτι-κομμάτι αφού τελείωσα τη σχολή. Το κουτί με τα γράμματα που δεν έστειλα ποτέ ταχυδρομικός. Όνειρα, εξομολογήσεις, θραύσματα του εαυτού μου. Όλα αυτά φαγωμένα ζωντανά από τις φλόγες. Ένας άντρας με ανακλαστικό μπουφάν με πλησίασε, ανοίγοντας ένα σημειωματάριο. Το πρόσωπο του ήταν γεμάτο καπνιά, αλλά τα μάτια του ήταν κοφτερά. «Είσαι η ιδιοκτήτρια του σπιτιού?» έγνεψα μουδιασμένα. «Ναι, Νόρα Γουίλιαμς». «Άφησες καμία συσκευή αναμένη?» «Κεριά?» Οτιδήποτε θα μπορούσε να το είχε προκαλέσει αυτό? Κούνησα το κεφάλι μου βίαια. «Όχι, δεν ήμουν καν σπίτι απόψε». «Γιατί όχι?» Το στυλό του αιωρούνταν, περιμένοντας. Δίστασα. Να του το πω? Να πετάξω το όνομα του Ντίλαν στη φωτιά χωρίς απόδειξη? Η γιαγιά μου με φώναξε. Είπα τελικά, με τρεμάμενη φωνή. Μου είπε να μην πάω σπίτι. Είπε ότι δεν ήταν ασφαλές. Το μέτωπο του συνοφριώθηκε. Αυτή σε προειδοποίησε. Είπε γιατί? Δάγκωσα το χείλος μου. Όχι, απλώς ότι έπρεπε να φύγω. Έγραψε κάτι και μετά σήκωσε το βλέμμα του. Η μυρωδιά της βενζίνης είναι έντονη. Δεν ήταν ατύχημα. Αν θυμάστε κάτι, όποιος μπορεί να κρατάει κακία, πρέπει να μας το πει. Η καρδιά μου φώναζε, Ντίλαν. Αλλά το στόμα μου έμεινε κλειστό. Δεν ξέρω. Απέναντι από το δρόμο, η κυρία Κάρτερ, η ηλικιωμένη γειτόνισά μου, ήρθε προς το μέρος μου με υγρά μάτια. Με άρπαξε από το χέρι. Είδα σκιές. Η Νόρα άκουσε φωνές, μετά καπνό τόσο γρήγορα. Κάλεσα το 911, αλλά η φωτιά εξαπλώθηκε σαν να περίμενε. Τα λόγια της έγιναν πιο βαθιά. Η αναμονή ήταν προγραμματισμένη. Έσφιξα το τρεμάμενο χέρι της. «Σας ευχαριστώ, κυρία Κάρτερ. Πιθανότατα σώσατε ζωές απόψε». Κούνησε το κεφάλι της. «Λυπάμαι που τα χάσατε όλα, αγαπητή μου». Καθώς η αυγή έλαμψε στον ουρανό, οι φλόγες έσβησαν, αφήνοντας ένα σκελετικό κέλυφος του σπιτιού μου. Ατμός σφύριζε από τα μουσκεμένα ερείπια. Η αστυνομική ταινία τεντώθηκε στην είσοδο του σπιτιού μου σαν ένα σκληρό αστείο. «Μην το παρακάνεις». Η Έμιλι τύλιξε μια κουβέρτα γύρω μου. «Όμως, Νόρα, πρέπει να καθίσεις». «Τρέμεις». «Δεν μπορώ». Ψιθύρισα. «Αν καθίσω, είναι αληθινό. Αν σταματήσω να κινούμαι, τότε αυτό δεν είναι απλός καπνός. Είναι η ζωή μου χαμένη». Με τράβηξε στην αγκαλιά της. Τέλος πάντων, κατέρευσα πάνω της, κλαίγοντας το ύφασμα της μπλούζας της. Ώρες αργότερα, έδωσα την επίσημη κατάθεσή μου στο πίσω μέρος ενός περιπολικού. Η φωνή μου ήταν, τα λόγια μου αυτόματα. «Όχι, δεν άφησα την κουζίνα αναμένη». «Ναι, μένω μόνη». «Όχι, δεν ξέρω ποιος θα ήθελε να με βλάψει». Τα ψέματα είχαν πικρή γεύση.
Όταν ο αστυνομικός έκλεισε το σημειωματάριο του, μου έδωσε μια κάρτα. «Καλώς να είστε σε επαφή. Μην φύγετε από την πόλη». Σαν να είχα που να πάω. Πίσω στο σπίτι της Έμιλι, κάθισα μουδιασμένη στον καναπέ της τυλιγμένη με την ίδια κουβέρτα. Η μυρωδιά του καπνού κόλλησε στα μαλλιά μου, στο δέρμα μου, ακόμα και στους πνεύμονές μου. Κανέναν τους δεν θα το ξεπλύνει. Η Έμιλι είπε ένα φλιτζάνι τσάι μπροστά μου. «Νόρα». Ήταν ο Ντίλαν, την κοίταξα στο βλέμμα, με τον λαιμό μου σφιγμένο. Είπε θα μετάνιω να αν έλεγα όχι. Το είπε 2 φορές. Και τώρα το σπίτι μου έχει χαθεί. Έσφιξε το σαγόνι της. Τότε δεν μπορείς να τον καλύπτεις συνέχεια. Πρέπει να το πεις στην αστυνομία. Δεν έχω αποδείξεις. Ψιθύρισα. Αν τον κατηγορήσω χωρίς αποδείξεις, οι γονείς μου θα με σταυρώσουν. Θα πούν ότι προσπαθώ να τον καταστρέψω. Η έντι της Έμιλι έσκυψε μπροστά. Οι γονείς σου δεν έχουν το δικαίωμα να αποφασίσουν τι είναι αληθινό. Είναι επικίνδυνος, Νόρα. Παραλίγο να σε σκοτώσει απόψε. Τα λόγια της με έκαναν να ανατριχιάσω. Παραλίγο να με σκοτώσουν. Αν δεν είχε τηλεφωνήσει η γιαγιά, θα ήμουν μέσα. Η φωτιά δεν θα είχε φάει απλώς ξύλα και φωτογραφίες. Θα με είχε καταβροχθήσει. Το βράδυ, η εξάντληση με παρέσυρε κάτω. Αλλά όταν έκλεισα τα μάτια μου, είδα μόνο φωτιά. Το πρόσωπο του Ντίλαν στις φλόγες, χλευαστικό, νικηφόρο. Οι φωνές των γονιών μου. Η οικογένεια προηγείται. Αλλά η οικογένεια είχε μόλις κάψει τον κόσμο μου. Και δεν επρόκειτο να μείνω σιωπηλή άλλο. Μέχρι να φύγω από το διαμέρισμα της Έμιλι, το σούρουπο είχε καταπιεί το Σικάγο. Έπρεπε να είχα μείνει ασφαλής, ζεστή, τυλιγμένη στην άνεση κάποιου που με πίστευε. Αλλά η οργή με έσπρωξε στο αυτοκίνητο, με τα χέρια μου να τρέμουν γύρω από το τιμόνι. Οργή και θλίψη, μπερδεμένα σαν σειρματοπλέγματα. Το σπίτι μου ήταν στάχτη. Οι αναμνήσεις μου μαύρισαν και ο Ντίλαν εξακολουθούσε να ανέπνεε τον αέρα της αθωότητας κάτω από τη στέγη των γονιών μου. Οδήγησα μέχρι το σπίτι τους, με τους προβολείς να σκαλίζουν θυμωμένες σύραγγες στο σκοτάδι. Όσο πιο κοντά πλησίαζα, τόσο περισσότερο μπορούσα να γευτώ τον καπνό στο πίσω μέρος του λαιμού μου. Αν και δεν ήταν πια αληθινό, ήταν μια ανάμνηση που είχε λιώσει στους πνεύμονές μου. Το σπίτι του Γουίλιαμς έλαμπε θερμά στο τέλος του τετραγώνου. Το φως της βεράντας αναμένο, οι κουρτίνες τραβηγμένες, ο κόσμος μέσα εντελώς ανυποψίαστος για το τι μου είχαν πάρει. Έσβησα τη μηχανή, βγήκα έξω και έκλεισα την πόρτα πιο δυνατά από όσο χρειαζόταν. Το χαλίκι έτριζε κάτω από τις μπότες μου σαν πυροβολισμοί. Όταν η μαμά άνοιξε την μπροστινή πόρτα, φαινόταν έκπληκτη. «Νόρα, αγάπη μου, τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα? Φαίνεσαι Θεέ μου, τα ρούχα σου μυρίζουν καπνό και...» «Επειδή κάηκε το σπίτι μου», είπα κοφτά, περνώντας από δίπλα της. Εκείνη άφησε μια κραυγή πνιγμού. «Τι?» Ο μπαμπάς εμφανίστηκε από τον διάδρομο, φτιάχνοντας τα γυαλιά του. «Τι συμβαίνει, Νόρα?» «Χαλάρωση». Αλλά εγώ δεν έκανα χαμόγελα. Τα πόδια μου με ανέβηκαν στις σκάλες, κατευθείαν προς το δωμάτιο στο τέλος του διαδρόμου, το παλιό μου δωμάτιο. Τώρα το γραφείο του Ντίλαν. Δεν χτύπησα. Άνοιξα την πόρτα με σπρώξιμο. Ο Ντίλαν ήταν ξαπλωμένος στο κρεβάτι, ψάχνοντας το τηλέφωνό του σαν έφηβος. Κοίταξε ψηλά και το πονηρό χαμόγελο εξαπλώθηκε αμέσως. Λοιπόν, κοίτα ποιος αποφάσισε να με επισκεφτεί. Η φωνή μου έτρεμε, αλλά ήταν σταθερή. Από οργή. «Μήπως έριξες βενζίνη στο σπίτι μου?» Το πονηρό χαμόγελο έσβησε για μια στιγμή, αλλά το είδα. Μετά γέλασε. «Γιατί στο καλό λες? Ξέρεις ακριβώς τι λέω». Μπήκα μέσα, με σφιγμένες γροθιές. Με απείλησες 2 φορές και απόψε το σπίτι μου δεν είναι τίποτα άλλο παρά ερείπια. Σηκώθηκε αργά, με τα μάτια του να λάμπουν από κοροϊδία. «Έχεις καμία απόδειξη, Detective Νόρα?» Έκανα άλλο ένα βήμα μπροστά. «Η γιαγιά σε άκουσε. Σε άκουσε να μιλάς για το να με κάνεις να πληρώσω για την αγορά βενζίνης». Αυτό σκούπισε το χαμόγελο για μισό δευτερόλεπτο. Έπειτα χλέβασε, αναγκάζοντάς τον να γελάσει. «Η γιαγιά τα χάνει. Ξέρεις ότι είναι γριά. Μάλλον δεν την άκουσα σωστά. Μην τολμήσεις να χρησιμοποιήσεις την ηλικία της ως ασπίδα». Η φωνή μου έσπασε το δωμάτιο σαν μαστίγιο. «Μου έσωσε τη ζωή απόψε, Ντίλαν. Αν ήμουν μέσα, θα ήμουν νεκρός». Η φωνή του μπαμπά ακούστηκε βροντερή από την πόρτα. «Αρκετά». Μπήκε μέσα, η μαμά τον ακολουθούσε κλαίγοντας.
Νόρα, δεν θα μπεις εδώ μέσα με αβάσιμες κατηγορίες. Βάσιμες? Πήδηξα πάνω του, με οργή να φουντώνει. Το σπίτι μου έχει εξαφανιστεί, μπαμπά. Η μυρωδιά της βενζίνης ήταν τόσο έντονη, που το πρόσεξαν ακόμη και οι πυροσβέστες. Και ακόμα πιστεύεις ότι αυτό είναι αβάσιμο? Η μαμά έσφιξε το στήθος της. Νόρα, σε παρακαλώ ηρέμησε. Θα υποβάλουμε αίτηση ασφαλιστικής εταιρείας. Θα το ξεπεράσουμε αυτό ως οικογένεια. Γέλασα πικρά. Ασφάλιση? Σε νοιάζει καν που παραλίγο να πεθάνω? Ή μήπως απλώς ανησυχείς μήπως τον πιάσουν τον Ντίλαν? Ο Ντίλαν σηκώθηκε από το κρεβάτι, στέκοντας πρόσωπο με πρόσωπο μαζί μου. Πάντα νομίζεις ότι είσαι καλύτερα. Τέλεια η Νόρα με τη δουλειά της, το σπίτι της, την πιο αγία από εσένα στάση της. Λοιπόν, μαντέψτε τι, δεν έχεις πια σπίτι. Τα λόγια χτυπούσαν σαν λεπίδα, αλλά το τρέμουλο στα χέρια του τον πρόδωσε. Η μαμά μπήκε ανάμεσά μας, βάζοντας τα χέρια της στους ώμους του Ντίλαν σαν να τον προστάτευε. Σταματήστε αυτό, και οι δύο. Είμαστε οικογένεια. Δεν διαλύουμε ο ένας τον άλλον. Δεν το κάνουμε, η φωνή μου έσπασε. Τότε πώς το λες αυτό? Μου έκαψε τη ζωή. Και τον αγκαλιάζεις. Το πρόσωπο του μπαμπά σκλήρινε, το σαγόνι σφιγμένο. Νόρα, αν δεν έχεις στοιχεία, δεν θα κατηγορήσεις τον αδερφό σου. Με καταλαβαίνεις? Η οικογένεια προηγείται. Κάτι μέσα μου έσπασε. Οικογένεια? Έφτισα. Οικογένεια που πάντα τον διαλέγει. Οικογένεια που με άφηνε να φοράω παπούτσια με τρύπες ενώ ο Ντίλαν έπαιρνε καινούρια. Οικογένεια που με μάλωσε που δούλευα πολύ, αλλά τον επένεσε που αναπνέει. Οικογένεια που μου λέει να θυσιάζομαι και να χαμογελώ ενώ σπαταλάει κάθε δολάριο που του δίνεις. Το δωμάτιο σίγησε. Τα χείλη της μαμάς έτρεμαν. Τα μάτια του μπαμπά στένεψαν. Αλλά για πρώτη φορά, δίστασαν. Ο Ντίλαν χλέβασε, αλλά ο ιδρώτας σκέπασε τον κρόταφό του. «Είσαι τρελός», μουρμούρισε. «Απλώς ζηλεύεις επειδή με αγαπούν περισσότερο». «Ζηλεύεις?» Πλησίασα πιο κοντά, με φωνή κοφτερή σαν γυαλί. «Ποτέ δεν σε ζήλευα, Ντίλαν. Σε μίλησα. Και απόψε, συνειδητοποίησα ότι ο ήκτος σπαταλιέται στους εμπριστές. Ορμάει, μαχαιριάζοντας τον αέρα λίγα εκατοστά από το πρόσωπό μου. Δεν μπορείς να αποδείξεις τίποτα. Θα είσαι πάντα η πικραμένη αδερφή χωρίς τίποτα». Τον κοίταξα. Μπορεί να μην έχω τίποτα αυτή τη στιγμή, αλλά τουλάχιστον δεν το κατέστρεψα μόνη μου. Η μαμά ξέσπασε σε λυγμούς, καλύπτοντας το πρόσωπό της. «Γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί δεν μπορείτε να σταματήσετε και οι δύο?» Γύρισα προς το μέρος της, με δάκρυα να κυλούν καυτά στα μάγουλά μου. «Επειδή δεν μπορώ να συνεχίσω να ζω όσο αποδιοπομπαίος τράγος της οικογένειας, ενώ εσύ προστατεύεις τον εγκληματία σε αυτό το δωμάτιο». Τέλος πάντων, σιωπώ. Η πόρτα της γιαγιάς άνοιξε τρίζοντας στο βάθος του διαδρόμου. Καθόταν στο αναπηρικό της καροτσάκι, αδύναμη αλλά σταθερή, με τα μάτια της άγρια. Η Νόρα λέει την αλήθεια. Ο διάδρομος πάγωσε. Το πρόσωπο του μπαμπά χλώμιασε. «Μαμά», τον διέκοψε. Φωνή τρεμάμενη αλλά δυνατή. Άκουσα τον Ντίλαν. Τον άκουσα να βρίζει το όνομα της Νόρα. Τον άκουσα να μιλάει για βενζίνη. Και προσευχήθηκα να μην είναι σπίτι. Γι' αυτό την φώναξα. Είναι ζωντανή επειδή έζησα εγώ. Τα μάτια του Ντίλαν άνοιξαν διάπλατα και μετά στένεψαν σε σχισμές. «Γριά μάγισσα. Μην τολμάς», φώναξα, περνώντας μπροστά της. «Μην τολμάς να της μιλήσεις έτσι». Η γιαγιά άπλωσε το χέρι της, σφίγγοντάς με. «Δεν είσαι μόνη, Νόρα». «Όχι πια». Για πρώτη φορά, η ισορροπία άλλαξε. Το βλέμμα του μπαμπά χάθηκε. Τα λυγμοί της μαμάς σταμάτησαν από φρίκι. Η μάσκα του Ντίλαν έσπασε, ο πανικός διαπέρασε, και εγώ σηκώθηκα ψηλότερα. Φωτιά στις φλέβες μου που καμία βενζίνη δεν μπορούσε να ανάψει. Μετά από εκείνο το βράδυ στο σπίτι των γονιών μου, δεν κοιμήθηκα. Η αντιπαράθεση επαναλαμβανόταν σαν σπασμένο καρούλι. Η βροντερή εντολή του πατέρα μου, τα δάκρυα της μητέρας μου, το χλευαστικό ύφος του Ντίλαν, η εύθραυστη αλλά ατρόμητη φωνή της γιαγιάς που διέκοπτε τα ψέματα. Για πρώτη φορά, κάποιος είχε πει την αλήθεια δυνατά. Η γιαγιά είχε επιβεβαιώσει αυτό που ήδη ήξερα. Αλλά θα με άκουγε κανείς άλλος? Το πρωί, ήξερα ένα πράγμα. Δεν μπορούσα να δώσω αυτή τη μάχη μόνη μου. Η Έμιλι ήταν το πρώτο άτομο στο οποίο στράφηκα. Άνοιξε την πόρτα του διαμερίσματός της, ακόμα με πιτζάμες,
κρατώντας μια κούπα καφέ. «Μοιάζεις απίστευτη, Νόρα». «Νιώθω χειρότερα», παραδέχτηκα, μπαίνοντας μέσα. «Είναι ο Ντίλαν. Είναι τα πάντα. Δεν μπορώ να περιμένω την αστυνομία να κάνει τη δουλειά της. Χρειάζομαι αποδείξεις. Αληθινές αποδείξεις». Η Έμιλι άφησε κάτω την κούπα της. «Τότε θα τη βρούμε. Ξέρω κάποιον». Συνοφριώθηκα. «Ποιον?» «Έναν ιδιωτικό detective. Το όνομα του είναι Βίκτορ Ραμίρες. Βοήθησε τον ξάδερφό μου σε μια υπόθεση κλοπής πέρυσι. Αν κάποιος μπορεί να βρει βρωμιά για τον Ντίλαν, είναι αυτός». Το όνομα ακούστηκε ξένο στη γλώσσα μου, αλλά πυροδότησε την πρώτη λάμψη ελπίδας που ένιωσα από την πυρκαγιά. Εκείνο το απόγευμα, η Έμιλι κανόνισε μια συνάντηση. Καθίσαμε σε ένα γωνιακό περίπτερο ενός ήσυχου εστιατορίου στη νότια πλευρά. Ο Βίκτορ έφτασε ακριβώς το μεσημέρι, ψηλός, αδύνατος, γύρω στα 45, με ένα φθαρμένο δερμάτινο μπουφάν και μάτια που σάρωναν τα πάντα, σαν να τα αρχιοθετούσε για αργότερα. Γλίστρισε μέσα στο περίπτερο. «Η Έμιλι μου λέει ότι έχεις οικογενειακό πρόβλημα. Ας το ακούσουμε». «Κατάπια». «Με δυσκολία. Το σπίτι μου κάει και ολοσχερός. Νομίζω ότι ο αδερφός μου έβαλε τη φωτιά. Η γιαγιά μου τον άκουσε να μιλάει για βενζίνη, αλλά δεν έχω αδειάσει στα στοιχεία. Η αστυνομία. Ο λαιμός μου σφίχτηκε. Θα το θάψουν αν δεν μπορέσω να το αποδείξω». Ο Βίκτορ δεν πτωήθηκε. Απλώς έγνεψε αργά. «Απειλές για βενζίνη. Ένας μάρτυρας. Είναι αρκετό για να ξεκινήσουμε. Ξέρεις τις συνήθειές του, που συχνάζει, κάποιον αποκαλεί φίλο?» Ξεφύσηξα. «Μπαρ. Παιχνίδια πόκερ, άνθρωποι που δεν κάνουν ερωτήσεις». Οδηγεί ένα φθαρμένο ασημί Χόντα με ραγισμένο πίσω φως. Ο Βίκτορ κρατούσε σημειώσεις σε ένα μικρό μπλοκάκι. «Θα ελέγξω τις κάμερες των βενζινάδικων, θα μιλήσω με γείτονες, θα ψάξω να δω τις κινήσεις του τη νύχτα της πυρκαγιάς. Δώστε μου μερικές μέρες». «Ευχαριστώ», ψιθύρισα, έκπληκτη από το πόσο πιο ανάλαφρη ένιωσα. Μόλις έλεγε τα λόγια, έριξε μια κάρτα στο τραπέζι. «Κράτα το τηλέφωνό σου ανοιχτό και Νόρα μην τον αντιμετωπίσεις ξανά χωρίς υποστήριξη. Παίζεις με τη φωτιά». Παραλίγο να γελάσω με την ηρωνία. Το επόμενο βήμα ήταν νομικό. Η Έμιλι επέμεινε να δω έναν δικηγόρο, κάποιον που θα μπορούσε να με συμβουλεύσει πριν τα πράγματα ξεφύγουν. Εκείνο το βράδυ, καθόμουν στο απλό γραφείο της Άντζελα Γουίτμορ, μιας γυναίκας με κοφτερά μάτια και ασημένια μαλλιά πιασμένα σε κότσο. Το γραφείο της ήταν τακτοποιημένο, αλλά ο τόνος της ήταν ζωηρός. «Λοιπόν», είπε η Άντζελα, ακουμπώντας την καρέκλα της. «Υποψιάζεσαι εμπρισμό από μέλος της οικογένειας. Έχεις μάρτυρα, αλλά δεν έχεις ακόμα απτές αποδείξεις». «Σωστά», έγνεψα καταφατικά. Εκείνη χτύπησε το στυλό της. «Να η πραγματικότητα. Χωρίς αποδεικτικά στοιχεία, η αστυνομία μπορεί να το χαρακτηρίσει ως ατύχημα. Η ασφάλιση θα σε πολεμήσει αν υπάρχει υποψία εμπρισμού, αλλά δεν έχει αποδειχθεί. Αν θέλεις δικαιοσύνη και προστασία, χρειάζεσαι αδιάσυστα αποδεικτικά στοιχεία. Καταθέσεις μαρτύρων, βιντεοσκοπημένα πλάνα, αποδείξεις, οτιδήποτε». Το στήθος μου σφίχτηκε. Γι' αυτό προσέλαβα ιδιωτικό detective. «Ωραία», είπε κοφτά η Άντζελα. «Μόλις τα έχεις αυτά, μπορώ να πιέσω για απαγγελία κατηγοριών. Αλλά να είσαι προσεκτική. Αν ο αδερφός σου νιώσει ότι τον έχουν στριμώξει, μπορεί να επιτεθεί. Σου συνιστώ να μείνεις κάπου ασφαλές προς το παρόν». Η Έμιλι έβαλε το χέρι της στο μπράτσο μου. «Θα μείνει μαζί μου». Η Άντζελα έγνεψε απότομα. «Ωραία, Νόρα. Δεν είσαι πια μόνη σε αυτό. Να το θυμάσαι αυτό». Και τα λόγια της βυθίστηκαν βαθιά, σαν σπόρος που επιτέλους βρήκε χώμα. Εκείνο το βράδυ, ξαπλωμένη στον καναπέ της Έμιλι, ξεφίλησα τις λίγες φωτογραφίες που είχα σώσει από το τηλέφωνό μου. Εικόνες του σπιτιού μου πριν από τη φωτιά, το ασφαλές μου μέρος, η απόδειξη ότι μπορούσα να σταθώ μόνη μου. Τώρα το μόνο που μου είχε απομείνει ήταν ψηφιακά φαντάσματα. Αλλά για πρώτη φορά από τις φλόγες, ένιωσα κάτι άλλο εκτός από θλίψη. Ένιωσα αποφασιστικότητα. Ψιθύρισα στο σκοτάδι. «Δεν θα κερδίσεις, Ντίλαν. Όχι αυτή τη φορά». 3 μέρες αργότερα, ο Βίκτορ τηλεφώνησε. «Έχω κάτι», είπε, με χαμηλή αλλά σταθερή φωνή. «Μια κάμερα βενζινάδικου κατέγραψε τον αδερφό σου και 2 φίλους σου να αγοράζουν βενζίνη τη νύχτα της πυρκαγιάς.
Το ίδιο ασημί Honda με το ραγισμένο πίσω φως. Και η κάμερα ασφαλείας ενός γείτονα κατέγραψε την πινακίδα κυκλοφορίας του να μπαίνει στον δρόμο σου λίγα λεπτά πριν ξεκινήσουν οι φλόγες. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Αυτή είναι η απόδειξη. Αυτό είναι αρκετό, έτσι δεν είναι? Δεν είναι ακόμα για δικαστήριο. Ο Βίκτορ προειδοποίησε. Αλλά είναι μια πολύ καλή αρχή. Κράτα με σε αυτό. Θα ψάξω πιο βαθιά. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, η Έμιλι χαμογέλασε πλατιά. Αυτό είναι, Νόρα. Η αρχή του τέλους για αυτόν. Επέτρεψα στον εαυτό μου ένα μικρό, τρεμάμενο χαμόγελο. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, το πιστεύω αυτό. Αλλά η ελπίδα είχε το δικό της βάρος. Ο δρόμος μπροστά ήταν επικίνδυνος και ήξερα ότι ο Ντίλαν δεν θα έκανε πίσω σιωπηλά. Ποτέ δεν το έκανε. Παρόλα αυτά, τώρα είχα συμμάχους. Την Έμιλι, τη γιαγιά, την Άντζελα, τον Βίκτορ. Για μια φορά, η μάχη δεν ήταν μόνο δική μου. Και για πρώτη φορά στη ζωή μου, δεν επιβίωνα απλώς. Προετοιμαζόμουν. Η ημέρα των ευχαριστειών ήταν πάντα η λιγότερο αγαπημένη μου γιορτή. Οι ατελείωτες οικογενειακές πρώτες ομιλίες, τα αναγκαστικά χαμόγελα, ο τρόπος που η μαμά γέμιζε το πιάτο του Ντίλαν, υπενθυμίζοντάς μου να αφήνω χώρο για τους άλλους. Αλλά φέτος, δεν έμπαινα ως η όμορφη κόρη. Έμπαινα με έναν φάκελο γεμάτο αποδείξεις. Ο Βίκτορ είχε παραδώσει τα πάντα με κοκώδεις αλλά αναμφισβήτητες εικόνες από το βενζινάδικο. Η χρονική σήμανση. Ο Ντίλαν με το γκρι φούτερ του κρατώντας ένα κόκκινο βενζινάδικο. Το απόσπασμα από την κάμερα ασφαλείας ενός γείτονα του ασημένιου Honda του να σέρνεται στον δρόμο μου στις 11:40 και 7 μετά μεσημβρίαν. Η κατάθεση μάρτυρα από την κυρία Κάρτερ και η τρεμάμενη κατάθεση της γιαγιάς γραμμένη με το δικό της προσεκτικό σενάριο. Έβαλα τον φάκελο κάτω από τη μασχάλη μου καθώς πλησίαζα τη ζεστή λάμψη του σπιτιού των γονιών μου. Μέσα, ξεχύθηκαν γέλια και η μυρωδιά της ψητής γαλοπούλας. Κρίσιμο, κανονικό. Χτύπησα το κουδούνι. Η μαμά άνοιξε την πόρτα, το πρόσωπο της φωτίστηκε πριν τρεμοπαίξει από ανησυχία. «Νόρα, ήρθες?» «Ναι», είπα ομοιόμορφα, περνώντας από δίπλα της. «Ήρθα». Το τραπέζι της τραπεζαρίας ήταν στρωμένο, το χρυσό φως έλαμπε στα γυαλισμένα μαχαιροπύρουνα. Ο μπαμπάς στεκόταν στην κορυφή του τραπεζιού, σκαλίζοντας γαλοπούλα, με το αχνό του χαμόγελο. Ο Ντίλαν έμεινε ξαπλωμένος κοντά στις σκάλες, με μια μπύρα στο χέρι, χαμογελώντας ήδη σγουρά. Λοιπόν, ψέλισε αργά. Κοίτα ποιος αποφάσισε να καταστρέψει την ημέρα των ευχαριστειών. Τον αγνόησα. Τα μάτια μου βρήκαν τη γιαγιά στην άκρη του τραπεζιού. Καθόταν στο αναπηρικό της καροτσάκι, με τα χέρια σταυρωμένα, αλλά το βλέμμα της σταθερό, άγριο συναντούσε το δικό μου. Ήξερε γιατί ήμουν εδώ. Πήρα μια ανάσα, άφησα τον φάκελο σε μια άδεια καρέκλα και σηκώθηκα όρθια. Δεν είμαι εδώ για να φάω. Είμαι εδώ για να μιλήσω για τη φωτιά. Το δωμάτιο σιώπησε. Τα πυρούνια τσούγκρισαν. Ο αέρας σφίχτηκε. Ο μπαμπάς καθάρισε το λαιμό του. «Νόρα, πρέπει?» «Ναι». Διέκοψα. «Πρέπει». Άνοιξα τον φάκελο, βγάζοντας την πρώτη φωτογραφία. Κοκώδης, αλλά αρκετά καθαρή. Ο Ντίλαν στο βενζινάδικο, με την κουκούλα του σηκωμένη, κρατώντας ένα κόκκινο βενζινάδικο. «Αυτό», είπα, σύροντας τη φωτογραφία στο τραπέζι. Ο Ντίλαν αγοράζει βενζίνη τη νύχτα της πυρκαγιάς, το πρόσωπο της μαμάς έσβησε. «Αυτός είναι, αυτός μπορεί να είναι οποιοσδήποτε, πραγματικά». Έβγαλα την επόμενη εικόνα, το ασημί Honda με το ραγισμένο πίσω φως, με χρονική σήμανση λεπτά πριν ξεσπάσει η φωτιά. «Επειδή αυτό μοιάζει πολύ με το αυτοκίνητό του», γέλασε ο Ντίλαν, αν και ο ήχος έσπασε στις άκρες. «Πότος, αυτή είναι η μεγάλη σου απόδειξη?» «Ορίστε μια ένορκη δήλωση από την κυρία Κάρτερ». Συνέχισα, αφήνοντας κάτω την εφημερίδα. «Είδε το αυτοκίνητό σου να μπαίνει στη γειτονιά. Μύρισε. Βενζίνη». Χτύπησα το τελευταίο φύλλο στο τραπέζι. Η μαρτυρία της γιαγιάς. Τρεμάμενη γραφή, αλλά ακλόνητη. Και να η γιαγιά, που σε άκουσε να μουρμουρίζεις για να με αναγκάσεις να πληρώσω. Ποιος σε άκουσε να τηλεφωνείς στους φίλους σου? Ποιος μου έσωσε τη ζωή προειδοποιώντας με να μην γυρίσω σπίτι? Σιωπή, βαριά, ασφικτική. Η γροθιά του μπαμπά χτύπησε το τραπέζι, τρίζοντας τα ποτήρια. «Αυτό είναι αρκετό. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να κατηγορείς τον αδερφό σου την ημέρα των ευχαριστειών για όλες τις μέρες».
Η φωνή μου έτρεμε, αλλά επέμενε. Δεν έχω δικαίωμα. Έκαψε το σπίτι μου. Παραλίγο να με σκοτώσει. Ο Ντίλαν πετάχτηκε όρθιος, πετώντας την καρέκλα του προς τα πίσω. Το πρόσωπο του κοκκίνησε, τα χέρια του σφιγμένα. Δεν μπορείς να αποδείξεις τίποτα. Δεν έχεις τίποτα. Απλώς ένα σωρό ανοησίες. Τότε πες το. Της είπα απότομα. Κοίταξε με στα μάτια και πες μου ότι δεν το έκανες εσύ. Πάγωσε. Όλοι παρακολουθούσαν, το χείλος του κυρτωμένο. Νομίζεις ότι είσαι καλύτερος από μένα με τη δουλειά σου, το σπίτι σου, την ψεύτικη ανεξαρτησία σου? Λοιπόν, μαντέψτε, δεν έχεις πια σπίτι. Τα λόγια γλίστρησαν σαν δηλητήριο, ανεξέλεγκτα. Η μαμά άφησε μια κραυγή λαχανιασμένη, το χέρι της έπεσε στο στόμα της, το σαγόνι του μπαμπά χαλάρωσε. Πλησίασα πιο κοντά, η φωνή μου χαμηλή, κοφτερή σαν λεπίδα. Αυτό ακούγεται σαν ομολογία. Το πρόσωπο του Ντίλαν τινάχτηκε, ο πανικός άστραψε πριν αναγκαστεί να γελάσει. Διαστρεβλώνεις τα λόγια μου. Η αδύναμη φωνή της γιαγιάς διέσχισε το χάος. Όχι, δεν είναι. Γύρισαν όλα τα κεφάλια. Κοίταξε τον Ντίλαν με μάτια γεμάτα θλίψη και ατσάλι. Σε άκουσα. Είπα στην ώρα την αλήθεια, και τώρα όλοι οι άλλοι το ξέρουν επίσης. Τα δάκρυα της μαμάς χύθηκαν. Ντίλαν, σε παρακαλώ πες μου ότι δεν είναι αλήθεια. Κοίταξε ανάμεσά μας, με άγρια μάτια, στριμωγμένο στη γωνία. Είστε όλοι εναντίον μου. Πάντα ήσουν εναντίον μου. Έσπρωξε το τραπέζι, τα πιάτα έσπασαν, η γαλοπούλα γλιστρούσε πάνω στο ύφασμα. Άξιζα περισσότερα. Άξιζα όλα όσα είχε. Ο μπαμπάς τον άρπαξε από το μπράτσο. Αρκετά. Ο Ντίλαν τινάχτηκε μακριά. Δεν με σταμάτησες ποτέ πριν. Μην κάνεις σαν να μην ήξερες τι ήμουν ικανή να κάνω. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Το χέρι του μπαμπά έπεσε. Η μαμά σωριάστηκε στην καρέκλα της, κλαίγοντας. Στάθηκα εκεί, με δάκρυα να τρέχουν, αλλά η σπονδυλική μου στήλη ίσια. Αυτόν προστάτευες όλα αυτά τα χρόνια. Το χρυσό αγόρι που θα έκαιγε τη ζωή της αδερφής του για λίγα δολάρια και μια αρρωστημένη αίσθηση εκδίκησης. Τα μάτια του μπαμπά κάποτε τόσο έντονα, τρεμόπαιξαν από αμφιβολία και μετά από ντροπή. Για πρώτη φορά, κοίταξε τον Ντίλαν όχι ως γιο που έπρεπε να προστατεύσει, αλλά ως τον άντρα που είχε καταστρέψει τα πάντα. Ο Ντίλαν τον προσπέρασε, τρέχοντας στις σκάλες. Τα βήματα του ακούστηκαν βροντερά. Τότε μια πόρτα χτύπησε. Η τραπεζαρία είχε μείνει ερείπια. Φαγητό σκορπισμένο. Κρασί χυμένο, η σιωπή βαρύτερη από τον καπνό. Η γιαγιά με κοίταξε, τα μάτια της έλαμπαν. Ψιθύρισε, εσύ τα κατάφερες. Και για πρώτη φορά, ένιωσα κάτι να αλλάζει. Η αλήθεια δεν ήταν πια θαμένη. Ήταν ομή, ακατάστατη, αναμφισβήτητη. Εκείνο το βράδυ, καθώς έφευγα από το σπίτι των γονιών μου, ο κρύος αέρας με χτύπησε σαν βάπτισμα. Το στήθος μου πονούσε, η καρδιά μου πονούσε, αλλά ήμουν ελεύθερος από τη σιωπή. Η μάσκα του Ντίλαν είχε σπάσει, τα λόγια του αντιχούσαν σε κάθε άναυδη γωνιά της τραπεζαρίας. Και βαθιά μέσα μου, ήξερα ότι αυτό δεν ήταν το τέλος. Η αστυνομία θα ερχόταν. Η δίκη θα χρονοτριβούσε. Οι γονείς μου μπορεί να μην με συγχωρούσαν ποτέ. Αλλά η αλήθεια είχε αποκαλυφθεί και καμία φωτιά δεν μπορούσε να την κάψει. Το πρωί μετά την ημέρα των ευχαριστειών, η γειτονιά έσφιζε από ψιθύρους. Τα νέα για την αντιπαράθεση είχαν εξαπλωθεί, πιο γρήγορα από τον καπνό από το καμένο σπίτι μου. Οι γείτονες που κάποτε θαύμαζαν τους γονείς μου τώρα, μουρμούριζαν πίσω από κλειστές πόρτες. Προστάτευαν τον Ντίλαν για πολλή ώρα. Και κοίτα τι συνέβη. Το τηλέφωνο μου χτύπησε πριν το μεσημέρι. Ακούστηκε η ήρεμη φωνή του Βίκτορ. Η αστυνομία θέλει να ανοίξει ξανά την υπόθεση. Το μικρό ξέσπασμα του αδερφού σου χθες το βράδυ. Σε συνδυασμό με το υλικό και τις δηλώσεις, είναι αρκετό για να τους οθήσει να προχωρήσουν. Η ανακούφιση και ο φόβος συγκρούστηκαν μέσα μου. Άρα, αυτό είναι αληθινό. Τον ερευνούν πραγματικά? Ναι, είπε σταθερά ο Βίκτορ. Τον κάλεσαν για ανάκριση. Και Νόρα, πρέπει να είσαι προετοιμασμένη. Οι δίκες αργούν, οι οικογένειες διαλύονται, αλλά η δικαιοσύνη επιτέλους κινείται. Τον ευχαρίστησα, η φωνή μου έτρεμε. Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, κάθισα για πολλή ώρα κοιτάζοντας το καμένο κομμάτι ξύλου που είχα σώσει από το σπίτι μου. Η παλιά μου ζωή είχε χαθεί, αλλά ίσως κάτι νέο μπορούσε να αναδυθεί από αυτές τις τάχτες. Εκείνο το απόγευμα,
Η μαμά μου έστειλε μήνυμα. Σε παρακαλώ γύρνα σπίτι. Πρέπει να μιλήσουμε. Δεν απάντησα. Λίγα λεπτά αργότερα, ένα άλλο μήνυμα. Είναι ακόμα αδερφός σου. Η οικογένεια μπορεί να γιατρευτεί. Το στήθος μου σφίχτηκε. Τότε έφτασε το τρίτο μήνυμα. Αυτό από τον μπαμπά. Το παράκανες. Μας ταπείνωσες. Έλα να το διορθώσεις. Κοίταξα την οθόνη μέχρι που οι λέξεις θόλωναν. Μετά έσβησα το νήμα. Για πρώτη φορά, επέλεξα τη σιωπή, όχι ως παράδοση, αλλά ως άρνηση. Δεν γυρνούσα πίσω. Ανταυτού, οδήγησα μέχρι το σπίτι της γιαγιάς. Με περίμενε στο μικρό, στολισμένο με λεβάντες δωμάτιό της, με τα χέρια της σταυρωμένα τακτοποιημένα στην αγκαλιά της. Όταν με είδε, τα μάτια της έλαμπαν από ήσυχη υπερηφάνεια. «Τα κατάφερες, Νόρα», ψιθύρισε, τραβώντας με σε μια εύθραυστη αγκαλιά. Είπε την αλήθεια όταν όλοι οι άλλοι φοβόντουσαν. Δάκρυα τρύπησαν τα μάτια μου. Αλλά μου κόστισε τα πάντα, τα λεπτά δάχτυλά της πίεσαν τα δικά μου. Όχι τα πάντα. Έχεις ακόμα τον εαυτό σου και εμένα. Ξέσπασα τότε, κλαίγοντας τον ώμο της όπως έκανα παιδί. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, δεν ένιωθα μόνη. Πέρασαν εβδομάδες. Ο Ντίλαν κατηγορήθηκε επίσημα για καταστροφή περιουσίας και εμπρισμό. Τα στοιχεία που συγκέντρωσε ο Βίκτορ έγιναν η ραχοκοκαλιά της υπόθεσης. Η αλαζονική του αλαζονία εξαφανίστηκε όταν εμφανίστηκε στο δικαστήριο, χλωμός και τρέμοντας. Οι γονείς μου κάθισαν πίσω του, αποφεύγοντας τα μάτια μου. Τα μάγουλα της μαμάς ήταν γεμάτα δάκρυα. Οι ώμοι του μπαμπά έπεσαν σαν το βάρος της άρνησης να τον είχε τελικά συντρίψει. Δεν μου μίλησαν ποτέ στην αίθουσα του δικαστηρίου, ούτε μια φορά. Η Έμιλι έσφιγγε το χέρι μου σε κάθε συνεδρίαση. «Είσαι πιο δυνατός από όσο νομίζεις», ψιθύριζε κάθε φορά. Και την πίστεψα. Μέχρι τον Ιανουάριο, υπέγραψα συμβόλαιο μίσθωσης για μια μικρή μεζονέτα στην άκρη της πόλης. Δεν ήταν και πολλά. Γυμνή λευκή τείχη, τριζόμενα πατώματα, μια μικροσκοπική κουζίνα, αλλά ήταν δική μου. Την επέπλωσα με μεταχειρισμένες καρέκλες και ένα χαλί από κατάστημα μεταχειρισμένων, συναρμολογώντας την σαν μοσαϊκό. Ένα βράδυ, καθώς τακτοποίησα μια φωτογραφία με τη γιαγιά μου στο μανδύα και συνειδητοποίησα κάτι. Αυτό το σπίτι δεν ήταν απλώς ένα καταφύγιο. Ήταν μια αρχή. Στάθηκα πίσω, ανέπνευσα και ψιθύρισα. Σπίτι. Η ζωή δεν γιατρεύτηκε μαγικά. Κάποιες νύχτες ξυπνούσα ακόμα λαχανιασμένη, με τη φανταστική μυρωδιά της βενζίνης να μου καίει το λαιμό. Μερικές φορές οδηγούσα μπροστά από τον παλιό μου δρόμο, κοιτάζοντας το μαυρισμένο οικόπεδο όπου κάποτε βρισκόταν το σπίτι μου, με την καρδιά μου να σπαράζει. Αλλά δεν ήμουν πια κολλημένη στη σιωπή. Είχα φίλους που έλεγχαν τα πάντα για μένα. Συναδέλφους που με καλούσαν να βγω έξω. Έναν δικηγόρο που εξακολουθούσε να στέλνει μηνύματα για ενημερώσεις. Μια γιαγιά που δεν σταμάτησε ποτέ να πιστεύει σε μένα. Οικογένεια, συνειδητοποίησα, δεν ήταν πάντα αίμα. Οικογένεια ήταν όποιος έμενε όταν οι φλόγες άναβαν. Ένα κρύο βράδυ του Φεβρουαρίου, κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας μου με ένα αχνιστό φλιτζάνι τσάι. Το χιόνι έπεφτε απαλά έξω, σκεπάζοντας την πόλη με ησυχία. Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Άλλο ένα μήνυμα από τη μαμά. «Νόρα, σε παρακαλώ. Μας λείπεις. Έλα σπίτι». Το κοίταξα για πολλή ώρα. Μετά έκλεισα το τηλέφωνο. Δεν επέστρεφα στο μέρος όπου η αλήθεια ήταν θαμμένη κάτω από ευνοιοκρατία. Δεν επρόκειτο να επιστρέψω για να παίξω τον ρόλο του αποδιοπομπαίου τράγου. Αυτή τη φορά, επέλεγα τον εαυτό μου. Καθώς ανέβηκα στο κρεβάτι, τα λόγια της γιαγιάς αντιχούσαν στο μυαλό μου. Η δύναμη δεν είναι το ίδιο με τη σιωπή. Χαμογέλασα στο σκοτάδι. Οι φλόγες είχαν πάρει το σπίτι μου, τις αναμνήσεις μου, τις ψευδαισθήσεις μου, αλλά είχαν επίσης κάψει τις αλυσίδες μου. Και αυτό που με άφησε ομό αλλά άθραυστο ήταν τελικά